Φανταζείς? Ποιος φανταζείται? Δεν είμαι εδώ, πες του να φύγει. Έλα, σ' ακούω. Ποιος υπουργός, ρε? Τον έχω χεσμένο τον υπουργό. Έτσι πες του. Κυβέρνηση εγώ είμαι, δεν είναι αυτή. Στα αρχίδια μου. Ποια υπέρβαση, ρε μαλάκα. Ναι, έτσι θέλω, έτσι μου γουστάρει και το καθυστερώ. Να του πεις να με πάρει τηλέφωνο. Εγώ απειλές δεν σηκώνω. Έτσι πες του. Ναι, μισό. Έλα. Λοιπόν, τελεία και παύλα με αυτό το θέμα. Εγώ αύριο στέλνω μπουλντόζες και τα ρίχνω. Ποιος? Να πάει να γαμηθεί να ασπρίσει, πες του. Τα δέντρα είναι για ξυλία, δεν είναι για τα πουλάκια. Βρε πιο δάσος και δέντρα και τρίχες. Τώρα το θυμηθήκανε. Μισό. Ποιος φαντάζει? Δεν σου είπα να φύγει. Ποιο παιδί του? Και τι σχέση έχω εγώ με το παιδί του? Πατριωτάκια. Εγώ δεν τον θυμάμαι. Να φύγει από δουλειά. Έλα μωρό μου. Και το ρωτάς. Πότε είπες ανεβαίνει? Δεν προλαβαίνουμε. Ποιο West Side Story? Α, ναι, με το τζακίρι. Να το ανεβάσεις, γιατί να μην το ανεβάσεις? Προχώρα εσύ και μη σε νοιάζει τίποτα. Όσους δημοσιογράφους θέλει. Και ξένο σκηνοθέτη, εντάξει. Ποια τηλεόραση? Αυτό έλειπε να μην το διαφημίσουμε. Εντάξει, έγινε. Κλείνω τώρα και θα τα πούμε το βράδυ. Λοιπόν, για να τελειώνουμε, το έργο θα το παραδώσω όποτε μου καβλώσει. Σύμβαση! Όσες θέλει. Ναι, χέστηκα εγώ. Ποιο επιτροπή? Ποιος έλεγχος? Καλά, μάθε ονόματα και φέρτα το βράδυ σπίτι μου. Ναι, γεια. Έλα. Ποιος είναι αυτός, γαμώ το Θεό του? Ποιος είναι αυτός? Να του πει να σφυρίξει πέναντι, γιατί θα του κόψω τον κόλο, ακούς? Εγώ δεν έμαθα να χάνω. Πες του να το καταλάβουνε αυτό. Άμα λέω θα πάρουμε πρωτάθλημα, το εννοώ. Τελεία και παύλα. Και να μην πιέζουνε, πες τους, γιατί θα κλειδώσω τα κρέατα και θα κάνει αμάν ο Κοσμάκης για μια μπριτζόλα. Ναι, να μην μου κολλάνε, αυτό θέλω εγώ. Τη δουλειά τους και τη δουλειά μου. Μισό. Φανταζείς, πάλι αυτό. Δεν σου είπα να φύγει. Ποιο παιδί του? Ανωτάκι εμπορική. Καλά. Πες του να έρθει να βρει το πρόσωπάρχη να τον τακτοποιήσει. Τελειώσαμε με αυτόν. Φανταζείς τέρμα. Έλα. Α, έτσι! Λοιπόν, σφυρίζει πέναντι ή τον αλλάζουνε. Όχι παζάρια. Εγώ παζάρια δεν κάνω. Και το πρωτάθλημα και τα οικόπεδα. Να το χωνέψουμε μία και καλή. Το πρωτάθλημα φέτος είναι δικό μας. Λοιπόν, άκου εδώ, θα πάρεις εφημερίδες και θα πεις ονόματα όχι. Ούτε ένα όνομα. Στα ψηλά, ναι. Αλλά και πάλι χωρίς όνομα. Απλά και μόνο ότι τα αυγάλα τα βρέθηκαν σκάρτα. Όχι σκάρτα,
ότι ο χημικός τους έλεγχος δεν ευεβαιώθηκε απολύτως για την υγιεινή τους κατάσταση. Βρεχεστήκαμε τι λένε αυτοί και εν τέλει πες τους, διαφήμιση από εδώ και πέρα, γιοκ. Άμα γράψουνε ονόματα, τέρμα η διαφήμιση. Τελειώσαμε! Ποιος σας το είπε αυτό? Όχι κύριε, λάθος. Δεν σας χρειάζεται αυτό το πιστοποιητικό. Ποιος σας το είπε? Να του πείτε ότι κάνει λάθος. Δεν ξέρω τι κάνετε, εγώ σας λέω αυτό που σας λέω. Πιστοποιητικό τέτοιο. Δεν σας χρειάζεται. Ξέρω εγώ τι θα κάνετε. Δικό σας θέμα τι θα κάνετε.